Δεν μπορεί να σκοράρει ο Μποχωρίδης, θα του κάνει όμως ο Ρόνι Χάρελ. Πρώτο καλάθι στον αγώνα για τον Άρη. Μίτρου Λόγκ στην άλλη πλευρά, μετά από καλάθι ευνηδιασμός με τον Ελάιζα Μίτρου Λόγκ για το Περιστέρι. 2-2. Το Λιόπουλος, απότομο σταμάτημα, άψογη εκτέλεση. 4-8. Νωρίτερα η ομάδα του Γιάννη Καστρίτη προηγήθηκε με 9. Εδώ μια φανταστική πάσα από το Βασίλη το Λιόπουλο, που δεν ξέρει απλώς να σκοράρει, αλλά ξέρει και να πασάρει. Με το Λαβ, τον Κοστάρι, γυρίζει, πασάρει στον Ντεσόουζα. Αυτός μετά από μια προσποίηση θα πετύχει καλάθι παρά την προσπάθεια για άμυνα ψηλά του Ρένφρο. Ωραία κίνηση. Δεν μπορεί να τροφοδοτήσει τον Ντεσόουζα. Γύρισε γρήγορα, έκλειψε ο Ρένφρο. Λάθος από τον Αξανθόπουλο. Ο Χάρελ για το κλέψιμο, αλλά διορθώνει με καταπληκτική ενέργεια και δικό του κλέψιμο ο Αξανθόπουλος. Λαβ, Ρένφρο για το κάρφωμα. Το πρώτο highlight. Μποχωρίδης. Τελειώνει ο χρόνος. Τώρα το βλέπει ο Μποχωρίδης και σουτάρει σχεδόν από το λόγκο. Φοβερό μπάζερ μπίτερ. Λευτέρης Μποχωρίδης. Ράγκλαντ με τον Μποχωρίδη. Ράγκλαντ Ζούγρης. Προστάτευσε ωραία την μπάλα. Ο Ζούγρης τελείωσε με τη βοήθεια του ταμπλό τη φάση. Για το 19-27 μετά την assist. Ράγκλαντ. Κένι Γουίλιαμς βγήκε ωραία πίσω από το screen και θα πετύχει το καλάθι. Είναι το πρώτο του στο μάτς. Είναι σου τριών πόντων που ξεσηκώνει τους φίλους του Περιστερίου στις κερκίδες και κατεβάζει την διαφορά στους τρεις. Ζήτησε και δεύτερο μέσα στο μάτς και όχι στο τελευταίο δίλεπτο. Θέλω διευκρίνηση. Μίτρου Λόγκ, φοβερές τρίπλες. Καταπληκτικό χορευτικό μπροστά στα μάτια του αδερφού του που σηκώνει τις κερκίδες. Αν έχουμε το πλάνο. Ωραία. Εδώ είναι η προσπάθεια. Η σταυρωτή. Άλλη μία κατά τα πόδια. Το πέρασμα και το τελείωμα. Πλάγιο επικαιρών με τον Τόμψον. Πουλιανίτη στη γωνία για τον αφύλακτο Ντάγκουμπιτς του τριών πόντων. Εύστοχο. Και ο Ντάγκουμπιτς βάζει μεγάλα καλάθια. Πάσα έξω. Το Λιόπουλος στα 5 δευτερόλεπτα. Το Λιόπουλος κλείνεται με ταμπλό το καλάθι. Και ενώ ο χρόνος έλυγε. Εντός χρόνου, εντός καλαθιού. Με το ένα χέρι. Stop. Σε πάσα νομίζω από τον Bloomberg's και αφινδιασμός του Άρη 3-1-2-2. Bloomberg's από τη γωνία για 3, ναι, 42-45, όλη η φάση δική του, από την άμυνα στην επίθεση. Robert Bloomberg's. Ράγκλαντ με τον Μποχωρίδη θα τον νικήσει. 46-45, προσωπικές φάσεις. Screen του Ρένφρο, Ράγκλαντ, Κασελάκης, ευστοχή. 48-47. Άλλαξε με τον Σανόγκο, μένει κοντά του ο Ρένφρο, πασάρει στο Χάρελ, αυτός προσποιείται, περνάει από τον Ντάγκουμπιτς, θα τελειώσει με λέει από τη φάση, φανταστική κίνηση, Ρόνι Χάρελ. Ο Μπλούμπεργκς πίσω από τα σκριν, εκτελεί με το που πιάνει την μπάλα, είναι άστοχος. Η μπάλα να πηδά όμως, δεν νομίζω να ακούμπησε ο Χάρελ. Σλατσάκης, αδύνατη πλευρά, Στάρκ στο close out. Πάλι αδύνατη πλευρά, ο Άρης περιμένει. Και επιτίθεται τώρα στα τελευταία δευτερόλεπτα με τρίποντο του Στάρκ. 52-58. Κατσίβελης ποστάρει τον Ξανθόπουλο που ξαναμπήκε στο μάτς. Κατσίβελης πασάρει στο πλάι. Σλατσάκης δεν σούταρε. Λάθος πάσα. Θα πιάσει την μπάλα ο Μίτρου Λόγκ και θα πάει μέχρι το lay-up. Θα πάρει και το φάουλ εδώ από τον Τολιόπουλο. Και κάνει και μερικές κάμψεις. Το κατάλαβα και ευγενικός. Κλέβει ο Ντεσόουζα τώρα. Θα καρφώσει αυτή τη φορά. 57-62. Συν 5 για τον Άρη. Στάρκ ανεβάζει το Σανόγκο. Περνάει ανάμεσα από δύο. Στάρκ μέχρι το lay-up και το κερδισμένο φάουλ. Ο Άρης χτίζει διαφορά. Ο Άρης είναι πολύ δυνατό σήμερα. Βγαίνει ο Στάρκ από τα σκριν. Θα γίνει παραλήπτης της μπάλας. Στάρκ. Σανόγκο. Ωραία δημιουργία και κάρφωμα. Μένει με το Ρένφρο μετά το σκριν. Κυκλοφορεί την μπάλα ο Άρης. Στάρκ, άλλη μία πάσα. Σανόγκο, άλλο ένα καλάθι και κερδισμένο φάουλ από το Λόγκ. 61-71 και μία βολή. Κένι Βίλιαμς στο close out. Του έφυγε η μπάλα, λάθος. Χάρελ που έχει γυρίσει. Χάρελ μέχρι το lay-up. Αστοχή.
Σανόκο, επιθετικό rebound. Δεν μπορεί να κλέψει ο Ξανθόπλος. Τόπ από τον Τόμψον. Μακρινό rebound του Williams. Πάσα για το Love που σκοράρει. 69-75. Στο μείον 6 το Περιστέρι. Αν προτιμάτε, στο συν 6 ο Άρης. Αλλά μένουν και 2,5 λεπτά. Time out του Γιάννη Καστρίτη. Επιστρέφουμε σε ένα λεπτό. Ζήτησε λοιπόν άμυνα και προσήλωση στο αμυντικό κομμάτι. Λαβ, ωραία, reverse. Κουγκάζ από τη γωνία, αστοχή για τρεις. Ο ίδιος για το rebound. Κουγκάζ για το κάρφωμα από την baseline. 73-75. Εδώ ολιγόρησαν οι παίκτες του Άρη. Έχασαν ένα κρίσιμο αμυντικό rebound. Αντιαθλητικό φάουλ. Να το δούμε, Μανώλη Παπανικήτα, γιατί... Μάλιστα, υπάρχει τράβηγμα του Τόμψον. Ναι, δεν έγινε από τον παίκτη που πρωταγωνίστησε στη φάση και εμείς κοιτάζαμε. Έχει γίνει μακριά στα 5 και θα ξεκινήσει την επίθεσή του. Το Λιόπλος με το Χουγκάζ, Πασάρη, Κατσίβελης για 3 και για να σφραγίσει το μάτς και φάουλ από το Μήτρου Λόγκ. Η μεγάλη νίκη είναι για τον Άρη. Στα 33,3 πολύ δύσκολα θα γίνει θαύμα. Πολύ δύσκολα θα γίνει ανατροπή. Ο Κατσίβελης τελικά. Κοιτάξτε. Με το Χουγκάζ θα παίξει ένας εναντίον ενός. Θα τελειώσει τη φάση με το lay-up. Δεν υπάρχει καλάθι. Υπάρχει επιθετικό rebound. Χάρελ και τέλος αγώνα. Περιστέρι 75. Άρης 82. Πολύ μεγάλη νίκη για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Για την ομάδα του Γιάννη Καστρίτη. Γρήγορα σε διαφημίσεις.